Γεια σας φίλοι μου, σας καλωσορίζω για ακόμα μία φορά στο κανάλι. Πρόσφατα έχω αλλάξει και όνομα, όπως τα είδατε, έπρεπε να γίνει για κάποιους λόγους. Καλή χρονιά σε όλους φίλοι μου, ελπίζω να περάσατε και τέλεια και να ξεκουραστήκατε. Στη σημερινή ανάγνωση φίλοι μου θα δούμε ποια είναι τα μηνύματα της ψυχής του ατόμου που σας ενδιαφέρει. Αφορά κυρίως καρμικές σχέσεις, soulmates, μηνύματα που δεν είναι εύκολο ή λογικά και συναισθήματα λογικά να εξηγηθούν, για καρμικές σχέσεις, twin flames, τι θα ήθελε η ψυχή του ή η ψυχή της να σας πει. Αν υπάρχει δηλαδή ένα άτομο στη ζωή σας ή στο ενεργειακό σας πεδίο που σκέφτεστε έντονα, αν νιώθετε ένα δεσμό που δεν εξηγείται λογικά, μια σύνδεση καρμική όπως σας είπα πριν, soulmate ή twin flame, τότε αυτή η ανάγνωση σας κάλεσε για κάποιο λόγο. Θα ακούσουμε λοιπόν φίλοι μου το μήνυμα της ψυχής του ατόμου που σας ενδιαφέρει προς τα εσάς, όσα δεν υπόθηκαν, όσα κρατήθηκαν μέσα στην καρδιά, όσα ταξιδεύουν ακόμα ανάμεσά σας σε άλλο επίπεδο. Οπότε κλείστε τα μάτια σας για λίγο, διαλογιστείτε και διαλέξτε με τη διαίσθησή σας την ομάδα που σας έλκει περισσότερο. Έχουμε λευκή ιριδίζουσα πεταλούδα, φούξια ροζ, λίγο κόκκινη φαίνεται πάνω στο μαύρο, και γαλάζια πεταλούδα, ομάδα 1, ομάδα 2 και ομάδα 3 φίλοι μου. Οπότε πάμε κατευθείαν να δούμε την ομάδα 1. Καλή και αγαπημένοι, όσοι διαλέξετε την ομάδα 1 με την ιριδίζουσα πεταλούδα, ξαναθυμίζω, βλέπουμε τα μηνύματα της ψυχής του ατόμου που σας ενδιαφέρει. Μιλάω για καρμικές σχέσεις, soulmates, okay. Σχέσεις που δεν εξηγούνται εύκολα και συναισθήματα που δεν εξηγούνται με τη λογική. Να κατέψω λίγο τις κάρτες, να δούμε αρχικά την ενέργεια, το κάνω μία, της ψυχής του ή της ψυχής της προς εσάς, τι θέλει να σας πει αλλά δεν μπορεί, ο καρμικός δεσμός ανάμεσά σας, τι μαθαίνει η ψυχή του ή η ψυχή της από εσάς, τι ζητάει η ψυχή του από εσάς τώρα, φυσικά μηνύματα ανώτερης καθοδήγησης και που οδηγεί αυτή η σχέση σε επίπεδο ψυχής, όποια σχέση και να είναι αυτή. Λοιπόν, έχουμε το 5 των ράβδων, ανάποδα. Όσον αφορά την ενέργεια του ατόμου, της ψυχής του ατόμου τώρα, τι θέλει να σας πει και δεν μπορεί, λόγια που δεν υπόθηκαν, μπλοκαρίσματα, φόβοι, ομάδα 1, παρακαλώ. Λοιπόν, 3 των σπαθιών. Θα πάω λίγο πιο πάνω. Το άτομό σας λοιπόν είναι πάρα πολύ στεναχωρημένο φίλοι μου. Δεν σας το έχει κρύψει αυτό, δεν το έχει μοιραστεί ποτέ, δεν σας έχει αφήσει ποτέ να το δείτε. Ο καρμικός δεσμός μεταξύ σας, δηλαδή σε τι κατάσταση είναι η σχέση σας, ποιος είναι ο σκοπός αυτής της σύνδεσης, ας το πούμε. Knight of Wands. Λοιπόν, ο υπότης των ράβδων ανάποδα. Ποια είναι τα μαθήματα που παίρνει η ψυχή του ή η ψυχή της από εσάς, το μάθημα που ενεργοποιείτε δηλαδή εσείς στο άτομο. Page of Pentacles, ακόλουθος τον κολλάμε τα ελληνικά. Ο ακόλουθος των δινάριων, να το πω. Λοιπόν, θα τα πούμε όμως, θα τα συνοψίσουμε. Τι ζητάει η ψυχή του ή η ψυχή της από εσάς τώρα. Ο υπότης των κυπέλων ανάποδα. Μήνυμα ανώτερης καθοδήγησης από εσάς. Για εσάς μάλλον, τι χρειάζεται εσείς να ξέρετε για να ευθυγραμμιστείτε με το μονοπάτι σας. Πολλά ανάποδα. King of Wands, ο βασιλιάς των ράβδων ανάποδα.
και πού οδηγεί η σχέση σε επίπεδο ψυχής. Όποια σχέση, ξαναλέω, και αν είναι, μπορεί να είστε σε απόσταση, να μην υπάρχει επικοινωνία. Τι έχουμε εδώ πάλι, coins, 4, των πεντάκτηνων κόλλησα πριν, των πεντάκτηνων ανάποδα. Κοιτάξτε τι συμβαίνει εδώ για το 1. Έχουμε την πρώτη κάρτα για το τι ενέργεια έχει η ψυχή του ή η ψυχή της τώρα. Έχουμε το 5 των ράβδων. Τι μας δείχνει αυτό, φίλοι μου? Το άτομό σας έχει κουραστεί πάρα πολύ, είναι εξαιρετικά κουρασμένο από τη σύγκρουση. Εδώ μας δείχνει ότι δεν θέλει άλλο πόλεμο, δεν θέλει άλλη ένταση. Το άτομό σας επιλέγει την ηρεμία, ακόμα και αν σημαίνει αυτό απομάκρυνση. Δεν ξέρω αν αυτό σημαίνει ότι είχατε εντάσεις μέσα στη σχέση, τσακωνόσασταν. Ουσιαστικά δηλαδή θέλει ηρεμία, αλλά το επιλέγει μέσα από την αποστασιοποίηση. Το άτομό σας ενδεχομένως να έχει αποστασιοποιηθεί από σας, να μην έχετε επικοινωνία ή να σας κρατάει σε απόσταση. Αυτό που λέει είναι ότι δεν αντέχω άλλο την ένταση, ακόμα και αν σημαίνει ότι πρέπει να απομακρυνθώ. Οκ. Είναι πάρα πολύ κουρασμένο δηλαδή. Τι θέλει να σας πει, αλλά δεν μπορεί? Βλέπετε, είναι ξεκάθαρη η κάρτα εδώ. Λοιπόν, το άτομό σας βιώνει βαθύ συναισθηματικό πόνο, λόγια που δεν έχουν υποθεί, πληγή που δεν έχει κλείσει. Αυτό που μας λέει εδώ το άτομό σας, φίλοι μου, είναι ότι πονάω για εμάς, αλλά δεν ξέρω πώς να το εκφράσω και δεν ξέρω και τι να κάνω. Υπάρχει ξεκάθαρα πόνος, φίλοι μου. Είναι καθαρός ακατέργαστος πόνος, λόγια που δεν έχουν υποθεί, συναισθήματα που έμειναν μέσα, μισά. Η ψυχή του λέει πονάω για εμάς. Και ύστερα, φίλοι μου, έρχεται ένας υπότης των ράβδων στη τρίτη θέση. Ο καρμικός δεσμός μεταξύ σας είναι ο The Knight of Wands ανάποδα, όπως βλέπετε. Έντονη έλξη. Λοιπόν, είναι ξεκάθαρο, παιδιά, ότι η έλξη είναι απίστευτη, υπάρχει πάρα πολύ πάθος. Δεν υπάρχει όμως κατεύθυνση, γι' αυτό και είναι ανάποδα. Η σύνδεση αυτή ενεργοποιεί δυστυχώς την ανοριμότητα, φυγή και παρορμητικότητα. Εδώ δηλαδή ποιο είναι το καρμικό μάθημα για τη σχέση αυτή? Να μην μπερδεύετε το πάθος με τη σταθερότητα. Άλλο το πάθος, άλλο η σταθερότητα. Εντάξει, δηλαδή δεν βλέπω εδώ σταθερότητα ουσιαστικά. Δηλαδή έχουμε έναν έντονο, ασταθή δεσμό. Ένα πάθος χωρίς κατεύθυνση, έλξη χωρίς σταθερότητα, όπως σας είπα. Το καρμικό μάθημα είναι για το πώς ότι το πάθος από μόνο του δεν αρκεί. Okay. Δεν μπορεί να κρατήσει μόνο το πάθος στη σχέση. Μετά στην τέταρτη θέση έχουμε τον ακόλουθο των πεντάκτηνων ανάποδα. Τι μαθαίνει η ψυχή του ή η ψυχή της από εσάς? Μαθαίνει λοιπόν, φίλοι μου, τι σημαίνει χαμένη ευκαιρία. Εσείς της δείχνετε ή του δείχνετε πως τίποτα δεν χτίζεται χωρίς προσπάθεια και συνέπεια. Ξαναλέω, τίποτα δεν χτίζεται χωρίς προσπάθεια και χωρίς συνέπεια. Και μόλις τώρα είχα και ειδοποίηση, για επιβεβαίωση ήταν αυτό. Μου καθρεφτίζεις αυτό που δεν μπορώ ακόμα να σου προσφέρω. Οκ. Λοιπόν, χρειάζεται λοιπόν συνέπεια και προσπάθεια, κάτι που δεν βλέπω να υπάρχει εδώ μεταξύ σας, δυστυχώς. Λοιπόν, στο τι ζητάει η ψυχή του από εσένα έχουμε έναν
υπότη των κυπέλων ανάποδα, το οποίο σημαίνει πάρα πολύ συναίσθημα. Ο υπότης των κυπέλων είναι από τις πιο συναισθηματικές κάρτες, από τις πιο ρομαντικές κάρτες. Το άτομό σας, φίλοι μου, θέλει συναισθηματική απόσταση. Δεν μπορεί να σταθεί στο ρόλο του, δεν μπορεί να σταθεί στο ρόλο του ερωτικού συντρόφου αυτή τη στιγμή. Θέλει απόσταση. Όχι από έλλειψη συναισθήματος, αλλά από φόβο και συναισθηματική σύγχυση. Ναι, το άτομό σας είναι σε σύγχυση, δυστυχώς, αυτή τη στιγμή. Είναι πληγωμένο, είναι κουρασμένο, εξουθενωμένο. Υπάρχει συναισθηματική σύγχυση και ζητάει απόσταση. Στην επόμενη θέση τώρα, με τον βασιλιά των ράβδων ανάποδα, εδώ μας λέει, φίλοι μου, πρόσεχε, μην παρασυρθείς από λόγια χωρίς πράξεις. Δηλαδή πολλά λόγια, πολύ πάθος, πολύ ένταση, συγκρούσεις. Προσέξτε, μην παρασυρθείτε από λόγια, μόνο λόγια δηλαδή, να μην βλέπετε έμπρακτα πράγματα. Υπάρχει τάση για χειρισμό, εγωισμό ή ασυνέπεια από την πλευρά του ατόμου σας. Το είδαμε και πριν, μου το επιβεβαιώνουν όλες οι κάρτες, ότι ενώ υπάρχει συναίσθημα, υπάρχει πάθος, έλξη, αλλά είναι και πληγωμένο και εξουθενωμένο και δεν μπορεί να σταθεί πρακτικά σε εσάς. Εδώ το μήνυμα, παιδιά, είναι... Επίσης, να σας πω ότι υπάρχει τάση με τον βασιλιά των ράβδων ανάποδα. Έχει τάση το άτομο για το οποίο ρωτάμε, που σας ενδιαφέρει, για χειρισμό, εγωισμό ή ασυνέπεια. Αυτή η ασυνέπεια μου βγαίνει συνέχεια. Δεν ξέρω μήπως το άτομό σας είναι συναισθηματικά ανώριμο. Λοιπόν, το μήνυμα για σας εδώ είναι πάρα πολύ, είναι ξεκάθαρο, φίλοι μου. Πάρτε πίσω τη δύναμή σας και μην αφήνετε άλλον να ορίζει την αξία σας. Γιατί έχει τάση για χειρισμό, δηλαδή μπορεί και να σας υποτιμά ή να σας έχει υποτιμήσει στο παρελθόν και γι' αυτό να έχουν γίνει και οι συγκρούσεις. Δεν γίνονται οι συγκρούσεις και οι τσακωμοί έτσι, οι εντάσεις, για κάποιο λόγο γίνονται και εδώ βλέπω ότι υπάρχει έντονη τάση για χειρισμό, εγωισμό από το άτομο, είναι πολύ εγωιστής, αλλά και τρομερά ασυνεπής. Οπότε φροντίστε να πάρετε πίσω τη δύναμή σας και να μην αφήνετε το άτομο αυτό να ορίζει την αξία σας. Πού οδηγεί αυτή η σύνδεση σε επίπεδο ψυχής? 7 των πεντάκτηνων ανάποδα. Λοιπόν, είναι ολοφάνερο ότι εδώ υπάρχει απογοήτευση, κούραση, μια αίσθηση ότι επένδυσα χωρίς ανταπόδοση. Η ψυχή σας καλείται να αποφασίσει αν θα συνεχίσει να περιμένει ή αν θα αλλάξει πορεία. Το μήνυμα της ψυχής σας εδώ, το μήνυμα της ψυχής είναι ξεκάθαρο. Απελευθερωθείτε από προσδοκίες που δεν καρποφορούν. Δηλαδή, αν δείτε ότι η σχέση αυτή δεν προχωράει, έχει συνέχεια επώδεια, δεν αποδίδει καρπούς, αυτό που λέμε, δηλαδή δεν έχει κάποιο αποτέλεσμα, κοιτάξτε να απελευθερωθείτε από αυτό. Γιατί σας φέρνει πίσω, από ό,τι βλέπω. Το συνολικό λοιπόν μήνυμα της ψυχής του ατόμου στην ομάδα 1, φίλοι μου, είναι ότι η ψυχή του, να κάνουμε ένα ρεζουμέ, η ψυχή της κουβαλά πόνο και σύγχυση, υπάρχει φοβερή έλξη αλλά δεν υπάρχει ωριμότητα. Η σύνδεση αυτή σας καλεί να θυμηθείτε τη δύναμή σας, να πάρετε τη δύναμή σας πίσω και να σταματήσετε να επενδύετε εκεί που δεν υπάρχει σταθερότητα. Ήρθε η ώρα να επιλέξετε τον εαυτό σας χωρίς ενοχές. Εντάξει. Αυτά βλέπω, φίλοι μου. Αν αυτό το μήνυμα άγγιξε την καρδιά σας, να θυμάστε το εξής. Ότι καμία σύνδεση δεν έρχεται τυχαία, έτσι. Καμία σύνδεση δεν έρχεται τυχαία. Όλα, αλλά δεν είναι όλες γραφτό να μείνουν. Δηλαδή να διαρκέσουν.
Εσείς από την πλευρά σας τιμήστε την ψυχή σας, διάλεξε και να διαλέξετε και να ορίσετε εσείς την αξία σας και όχι οι άλλοι, και να αφήσετε μόνο ό,τι μπορεί να σας συναντήσει στο ίδιο επίπεδο με εσάς. Εντάξει, μην απογοητεύεστε, προχωράτε μπροστά, την αξία σας την ξέρετε μόνο εσείς, δεν μπορεί να την ορίσει κανένας άλλος και να σας χειριστεί. Σας ευχαριστώ φίλοι μου που με ακούσατε στην ομάδα 1. Πάω στην επόμενη ομάδα, στη 2. Λοιπόν, φίλοι που διαλέξατε την ομάδα 2 με την ροζ φούξια ροζ πεταλούδα και τα άνιμε τάρο που είναι αυτό το deck. Πάμε και για σας φίλοι μου να δούμε ποια είναι τα μηνύματα της ψυχής του, τι συμβαίνει, ή της ψυχής της, τι συμβαίνει σε αυτή τη σχέση. Ουσιαστικά δηλαδή μην ξεχνάτε ότι κάνουμε ανάλυση της σχέσης μεταξύ σας, είτε είστε σε απόσταση είτε είστε μαζί, κυρίως για απόσταση θα έλεγα, αλλά και για αυτούς που είναι μαζί και βλέπετε περίεργα πράγματα να συμβαίνουν και θέλετε λίγο ένα clarification, μια πώς να το πω, να διελευκάνουμε λίγο τι συμβαίνει, σε ποια φάση είστε, δηλαδή. Πάμε φίλοι μου γρήγορα, κάρτα 1, King of Wands, Reversed, πότη στο ράβδον για την τωρινή κατάσταση, πώς είναι το άτομό σας, ναι δεν είναι και στα καλύτερά του. Από ό,τι βλέπω εδώ έχουμε ένα reverse, ένα ανάποδο βασιλιά ράβδων, 4 of Wands, 4, ναι δεν είναι χαρούμενο το άτομό σας φίλοι μου, 4 το ράβδων ανάποδα, σαν να είναι αδύναμο, σαν να είναι στεναχωρημένο, Ace of Cups για την τρίτη θέση, τα μαθήματα, θυμάμαι, ναι. Θα δούμε συνολικά όμως. Πέμπτη θέση, Ace of Pentacles, τι γίνεται, άσος πεντάκτηνων, πολύ άση εδώ. Το έχω βάλει πολλά. Ο πύργος. Λοιπόν, κάτι έχει συγκλονίσει το άτομό σας και τη σχέση από ό,τι βλέπω. Κάτι έχει γίνει μεταξύ σας, δηλαδή πολύ έντονο και έχει έρθει ρήξη. 5 κούπες ανάποδα. Υπάρχει πολύ στεναχωρία από ό,τι βλέπω εδώ. Στο άτομό σας φίλοι μου, έχει απογοητευτεί εδώ το άτομό σας. Θα σας τα πω όμως πιο αναλυτικά. 6, 7, να τα δούμε λίγο συνολικά και Queen of Cups, η βασίλισσα των κυπέλων ανάποδα. Η ενέργεια του ατόμου σας, η ενέργεια της ψυχής του ατόμου αυτή τη στιγμή με το βασιλιά των ράβδων ανάποδα είναι μπερδεμένος ή μπερδεμένη, είναι ασταθής, μπερδεμένος και ασταθής δηλαδή ουσιαστικά. Επειδή έχουμε ράβδους, υπάρχει σίγουρα έλξη, αλλά συνοδεύεται από πολύ εγωισμό, μιλάμε για πολύ εγωισμό, έλεγχο ή φόβο απώλειας δύναμης. Δηλαδή το άτομό σας φοβάται πάρα πολύ, είναι πολύ εγωιστής και φοβάται μην χάσει τον έλεγχο ή τη δύναμή του. Η ψυχή της ή η ψυχή του δεν ξέρει πώς να σταθεί απέναντί σας φίλοι μου, χωρίς να νιώσει ότι χάνει τον έλεγχο. Εντάξει, δηλαδή το θέμα, το πρόβλημα εδώ στην ομάδα 2 είναι ότι το άτομό σας φοβάται μην χάσει τον έλεγχο, τη δύναμή του μέσα στη σχέση. Άρα εδώ μιλάμε για πάρα πολύ εγωισμό κιόλας. Τι θα ήθελε να πει αλλά δεν μπορεί. Έχουμε το 4 το ράβδον ανάποδα. Αυτό που δεν μπορεί να σας πει είναι ότι δεν νιώθει ασφάλεια. Ωραία. Σε συνδυασμό λοιπόν με τον βασιλιά των ράβδων εδώ βλέπω ότι δεν νιώθει ασφάλεια. Γιατί δεν νιώθει ασφάλεια αυτό το άτομο? Γιατί νιώθει ότι χάνει τον έλεγχο αρχικά. Εντάξει, δεν έχει τον έλεγχο στη σχέση, οπότε δεν νιώθει και ασφάλεια.
δεν αισθάνεται έτοιμος ή έτοιμη για σταθερότητα, δέσμευση ή σπίτι που λέμε, έτσι. Αυτό που μας λέει εδώ τι είναι? Δεν ξέρω αν μπορώ να σου προσφέρω αυτό που αξίζεις. Γιατί όλα αυτά? Γιατί είναι control freak λιγάκι εδώ, εγωιστής και control freak, θέλει να έχει συνέχεια τον έλεγχο. Αυτό είναι με αποτέλεσμα να τον κάνει να αισθάνεται, να μην αισθάνεται ασφάλεια και να μετατρέπεται όλο αυτό στο ότι δεν ξέρω αν μπορώ να σου προσφέρω ασφάλεια, δεν ξέρω αν μπορούμε να προχωρήσουμε σοβαρά κτλ. Να καταλαβαίνετε. Λοιπόν, στην τρίτη θέση, ο καρμικός σας δεσμός, ο δεσμός απέναντί σας ψυχής, εδώ βλέπουμε ότι σε επίπεδο ψυχής η σύνδεσή σας είναι αληθινή και καθαρή, φίλοι μου. Αυτό είναι πολύ καλό. Υπάρχει αγάπη, υπάρχει συναισθηματικό άνοιγμα και δυνατότητα θεραπείας. Αυτό δείχνει soulmate ενέργεια, αδελφές ψυχές δηλαδή, ακόμα και αν η πραγματικότητα δεν το αντικατοπτρίζει. Γιατί υπάρχουν εδώ προστριβές, όπως σας είπα, είναι πολύ εγωιστής το άτομο, ενδεχομένως πρέπει να κάνει και δουλειά με τον εαυτό του. Να δει λίγο, να αφήσει τον έλεγχο, γιατί και ο πολύς εγωισμός δεν βοηθάει σίγουρα. Έτσι, βλέπω δηλαδή και το ενδεχόμενο θεραπείας εδώ. Η ψυχή του ή η ψυχή της τι μαθαίνει, φίλοι μου? Έχουμε το νάσο των πεντάκτηνων ανάποδα και εδώ μιλάμε για σταθερότητα. Τα πεντάκτηνα είναι η σταθερότητα, συμβολίζουν τη σταθερότητα, οπότε ανάποδα αυτό που μαθαίνει είναι τι σημαίνει να χάνει μια ευκαιρία για κάτι σταθερό. Εσείς από ό,τι φαίνεται του μαθαίνετε τη σταθερότητα. Του δείχνετε τι συμβαίνει όταν δεν επενδύει εγκαίρος. Γιατί είναι πολύ διστακτικό, μπροστά πίσω με τον βασιλιά των ράβδων ανάποδα. Δηλαδή όλο αυτό το πράγμα, δεν είμαι έτοιμος, δεν είμαι σίγουρη, δεν ξέρω αν νιώθω ασφάλεια. Είναι δικό του το πρόβλημα, δεν είναι δικό σας. Μαθαίνει λοιπόν τι σημαίνει να χάνει μια ευκαιρία για κάτι σταθερό, του ή της δείχνετε τι συμβαίνει όταν δεν επενδύει εγκαίρος. Εσείς, φίλοι μου, είστε το μάθημα της αξίας και της σταθερότητας για το άτομο που ρωτάμε, που έχετε στο μυαλό σας. Οκ. Τι ζητάει η ψυχή του ή η ψυχή της από εσάς τώρα? Ο πύργος. Ζητά αλήθεια. Το άτομο για το οποίο έχετε, το άτομο που έχετε στο μυαλό σας, έτσι, ζητάει αλήθεια ακόμα και αν πονάει. Ζητά να γκρεμιστούν ψευδαισθήσεις, είναι αυτό που σας έλεγα πριν, ότι κάτι έχει γκρεμιστεί, θέλει να γκρεμιστεί, αλλά τι να γκρεμιστεί? Ψευδαισθήσεις, προσδοκίες και παλαιά μοτίβα. Θέλει την αλλαγή. Εντάξει, υπάρχει η διάθεση, υπάρχει προδιάθεση για θεραπεία. Δεν είναι εύκολο, αλλά είναι αναγκαίο και το ξέρει το άτομό σας ότι είναι αναγκαίο για την εξέλιξη και των δύο σας και για την εξέλιξη της σχέσης. Δηλαδή θέλει μεν τη σχέση, αλλά είναι πάρα πολύ εγωιστής. Θέλει να τα ελέγχει όλα. Αυτό θέλει θεραπεία. Μπορείς να τα ελέγχεις όλα. Έτσι, να είσαι control freak είναι πολύ κουραστικό. Μήνυμα ανώτερης καθοδήγησης για εσάς. Εσείς, φίλοι μου, είστε στεναχωρημένοι, ξεκάθαρα, με το 5 των κυπέλων ανάποδα. Για σας και για σας θεραπεία, φίλοι μου, και για σας. Είναι η ώρα για συναισθηματική επούλωση. Να αφήσετε πίσω τη λύπη, την ενοχή ή το τι θα μπορούσε να έχει γίνει, τι θα μπορούσε να έχει συμβεί μεταξύ σας, αν είχαν πάει όλα όπως έπρεπε. Η ανώτερη καθοδήγηση σας λέει, κοιτάξτε μπροστά, όχι πίσω. Εντάξει, μην κοιτάτε πίσω ό,τι και αν έχει συμβεί μεταξύ σας, σας παρακαλώ, γιατί σας φέρνει πίσω, δεν φεύγετε από, από αυτό το κύκλο της λύπης, πρέπει να βγείτε και πρέπει με την βασίλισσα των κυπέλων ανάποδα ήρθε η ώρα να βοηθήσετε τον εαυτό σας, φίλοι μου. Αν συνεχίσετε όπως πάτε, υπάρχει κίνδυνος να εξαντληθείτε συναισθηματικά. Δηλαδή εσείς εδώ, από ό,τι φαίνεται, υπάρχει ανισορροπία και δίνετε στη σχέση πολύ περισσότερα από ό,τι λαμβάνετε.
Εντάξει, άρα θα πρέπει να αλλάξετε, να δείτε λίγο τα πράγματα διαφορετικά. Δίνετε πάρα πολλά και υπάρχει κίνδυνος συναισθηματικής εξάντλησης. Το τελικό μάθημα της ψυχής είναι να προστατεύσεις την καρδιά σου. Προσοχή, φίλοι μου, προσοχή. Προσοχή, προσοχή. Προστατεύστε την καρδιά σας. Εντάξει, μαζέψτε την ενέργειά σας, πάρτε την πίσω. Κάντε ένα τσεκ στη σχέση αν αυτή σας στεναχωρεί. Εντάξει, μην τα θυσιάζετε όλα εις βάρος της υγείας σας. Εντάξει, το καταλαβαίνω ότι μπορεί να υπάρχει αληθινό, έντονο συναίσθημα, αλλά η υγεία προηγείται. Λοιπόν, ποιο είναι το συνολικό μήνυμα, φίλοι μου? Υπάρχει αληθινή αγάπη, σας το είπα με το άσο των κυπέλων, και αληθινή αγάπη σε επίπεδο ψυχής, αλλά η αστάθεια και ο φόβος και η έλλειψη υγείωσης, έχουμε έλλειψη υγείωσης εδώ πέρα από ό,τι φαίνεται στο άτομό σας, δημιουργούν ρήγματα και εντάσεις. Η ψυχή σας, φίλοι μου, καλείται να διαλέξει την αλήθεια και την επούλωση και να μην χαθείτε μέσα σε συναισθήματα που δεν επιστρέφονται ισότιμα. Έχει χαθεί δηλαδή το balance εδώ πέρα. Σαν να δίνετε, όπως σας είπα, περισσότερα από ό,τι παίρνετε στη σχέση. Οπότε φροντίστε λίγο τον εαυτό σας και την υγεία σας. Και αν αυτό το μήνυμα, φίλοι μου, άγγιξε την καρδιά σας, να θυμάστε ότι καμία σύνδεση δεν είναι τυχαία, δεν έρχεται τυχαία, αλλά έρχονται για να μάθουμε, εντάξει. Μαθαίνει ο ένας από τον άλλον και ποιος ξέρει τι μπορεί να γίνει στο μέλλον. Το σίγουρο είναι ότι πρέπει εδώ πέρα, από ό,τι βλέπω στην ομάδα 2, να υπάρξει επούλωση, γιατί αλλιώς θα καταρρεύσετε. Εντάξει, οπότε προσοχή. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Πάω στην ομάδα 3. Φίλοι μου, όσοι διαλέξατε την ομάδα 3, πάμε να δούμε ποια είναι τα μηνύματα ψυχής από το άτομο που σας ενδιαφέρει. Ξαναλέω, μιλάμε για καρμικές σχέσεις, σχέσεις που υπάρχουν συναισθήματα που δεν εξηγούνται με τη λογική πάντα, σχέσεις που μπορεί να είναι σε απόσταση, να έχουν συμβεί διάφορα, ή που απλά σε κάποια σχέση θέλετε να διαλευκάνετε πού πάτε, τι συμβαίνει. Εντάξει, θέλετε να δείτε λίγο παραπάνω με λεπτομέρεια τι συμβαίνει μεταξύ σας και τι θα ήταν καλό να γίνει. Πάμε να δούμε ποια είναι η ενέργεια του ατόμου, φίλοι μου, αυτή τη στιγμή που σας ενδιαφέρει. Μάλιστα. Conditioning, λοιπόν. Θα σας πω, γιατί έχω και ένα διαφορετικό deck εδώ. Ναι, υπάρχει πάθος, έλξη. Νιώθει δηλαδή, έχει το άτομό σας. Είναι πολύ περήφανο βέβαια. Λοιπόν, τι νιώθει και δεν λέει We are the world. Λοιπόν, είναι ολοκληρωμένο. Ολοκληρώνεται αυτό το άτομο. Εντάξει, το κάνετε χαρούμενο. Πάμε παρακάτω. Isolation, το 3. Πέφτουν οι κάρτες. Trust. Εσείς του μαθαίνετε, δίνετε μαθήματα εμπιστοσύνης από ό,τι βλέπω στο άτομό σας, φίλοι μου. Μαζί σας νιώθει πιο κοινωνικός. Έχει την τάση να απομονώνεται, είναι πιο μοναχικό το άτομό σας. Τι θέλει. Το συμπληρώνετε. Το άτομο. 4, 5, 6. Μάλιστα. Ωραία. Ωραία και για το 3. Για να δούμε τι σημαίνουν όλα αυτά. Ένα λιοντάρι δεμένο, σαν να είναι δεμένο με αλυσίδες. Αλλά οι αλυσίδες είναι χαλαρές. Σύνολο περιορισμών συμβολίζει, που δεν είναι πια πραγματική, αλλά μόνο νοητή.
Εντάξει, η ψυχή του, φίλοι μου, νιώθει παγιδευμένη από πεποιθήσεις ή φόβους από το παρελθόν. Όχι επειδή δεν μπορεί να απελευθερωθεί, αλλά επειδή έμαθε να πιστεύει ότι δεν μπορεί. Η ενέργεια προς τα εσάς είναι μπλοκαρισμένη, όχι ανύπαρκτη όμως. Εντάξει, υπάρχει μπλοκαρισμένη ενέργεια από το άτομό σας. Έχει παγιδευτεί από κάποιες πεποιθήσεις και φόβους από το παρελθόν. Χρειάζεται δουλειά δηλαδή. Τι θέλει να σας πει αλλά δεν μπορεί. We are the world. Είμαστε ο κόσμος. Άνθρωποι ενωμένοι γύρω από τη γη. Κύκλος, ενότητα, συλλογικότητα. Τι μας λέει εδώ? Σε νιώθω κομμάτι μου. Δεν είμαστε χωριστοί. Okay. Η ψυχή αναγνωρίζει την ενότητα μεταξύ σας, πέρα από εγωισμούς ή αποστάσεις. Αυτό λοιπόν, φίλοι μου, είναι ένα καθαρό soul bond, δηλαδή υπάρχουν δεσμοί ψυχικοί μεταξύ σας. Σας νιώθει κομμάτι του ή κομμάτι της. Στη τρίτη θέση, ο καρμικός σας, ο καρμικός δεσμός μεταξύ σας, μια φιγούρα που κλαίει μέσα σε πάγο, κλειστή, απομονωμένη, αλλά προστατευμένη. Τι σημαίνει αυτό, φίλοι μου? Ο δεσμός σας έχει περάσει φάση συναισθηματικής απομόνωσης. Όχι από έλλειψη αγάπης, αλλά από φόβο έκθεσης. Υπάρχει τρομακτικός φόβος εδώ, έκθεσης, καρμικό μάθημα. Να λιώσει ο πάγος, όχι όμως να σπάσει βία, προσοχή. Εντάξει. Υπάρχει φόβος έκθεσης. Ο φόβος έκθεσης έρχεται από το άτομό σας κυρίως. Δηλαδή, να εμφανιστούμε μαζί και πώς θα το πάρει ο κόσμος γύρω μας, τι θα πούν οι φίλοι μου, οι γνωστοί μου. Δηλαδή, το άτομο για το οποίο που σκέφτεται συνέχεια, έχει παγώσει από το να μην εκτεθεί, να μην εκτεθείτε, δηλαδή πώς θα σας παρουσίαζε, τι θα λέγανε οι φίλοι του, τον ενδιαφέρει πάρα πολύ ή την ενδιαφέρει, δίνει πολύ σημασία στο τι λέει ο κόσμος, τι λένε οι γύρω. Το άτομο λοιπόν, το άτομό σας αλλά και εσείς, το μάθημά σας είναι ότι θα πρέπει να λιώσετε αυτό το πάγο της απομόνωσης και του φόβου που ναι μεν σας κρατάει σε ασφάλεια, αλλά υπάρχει αυτή η παγωμάρα μεταξύ σας. Δεν πρέπει να μας ενδιαφέρει. Όταν υπάρχει αγάπη δεν πρέπει να μας ενδιαφέρει τόσο πολύ τι θα πούν οι γύρω μας. Οι γύρω μας δεν ζουν αυτό που ζείτε, αυτό που ζούμε εμείς. Η ζωή του καθενός είναι δική του, φίλοι μου. Εντάξει, επίσης μην ξεχνάμε ότι δεν ζούμε για πάντα. Αυτό είναι πάρα πολύ λάθος. Και φυσικά θα το μετανιώσει. Τι σημαίνει η ψυχή, τι μαθαίνει, η ψυχή του από εσάς, η ψυχή της. Βλέπουμε ένα άλμα στο κενό. Με εμπιστοσύνη στο άγνωστο. Από εσάς, φίλοι μου, μαθαίνει εμπιστοσύνη στη ζωή και στη ροή. Της δείχνετε ή του δείχνετε ότι δεν χρειάζεται έλεγχος για να υπάρχει ασφάλεια. Εσείς ενεργοποιείτε το θάρρος της ψυχής του. Είδατε το λιοντάρι που είναι δεμένο εδώ από πεποιθήσεις και φόβους, όπως είπαμε πριν. Τι ζητάει η ψυχή του ή η ψυχή της από εσάς με την ολοκλήρωση? Εδώ βλέπουμε, φίλοι μου, ένα πρόσωπο που κουμπώνει, ένα παζλ που ολοκληρώνεται. Η ψυχή είναι σίγουρο ότι ζητάει ολοκλήρωση, αλλά όχι προσκόλληση. Το ζητούμενο εδώ είναι να κλείσει ένας κύκλος με συνείδηση και όχι με πόνο. Το να κλείνω κάτι δηλαδή έτσι βιαστικά, χωρίς να πεις κουβέντα στον άλλο, δηλαδή υπάρχει μια βιασύνη και κλείνω τα πράγματα επειδή δεν έχω την ωριμότητα ή την διάβγεια, πείτε το πώς θέλετε, ή το θάρρος να κάτσω να το λύσω πολιτισμένα, αφήνει κατάλοιπα αυτό. Δεν είναι όπως και να το κάνουμε, και όχι μόνο σε εσάς αλλά και στο άλλο άτομο. Ξαναλέω, να κλείσει ένας κύκλος με συνείδηση και όχι με πόνο.
Αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα τέλος της σχέσης, μπορεί και να είναι τέλος της σχέσης, ok, αλλά και τέλος του παλιού τρόπου σύνδεσης. Εντάξει, είδαμε εδώ ότι υπάρχουν φόβοι και πεποιθήσεις που πρέπει να λυθούν, ενδεχομένως με θεραπεία, ενδεχομένως να πρέπει να κάτσει κάποιος ή και οι δύο ή και ο ένας να σκεφτεί, να αναθεωρήσει. Μήνυμα, άρα πρέπει να αλλάξουν κάποιοι παλιοί τρόποι σύνδεσης ή να τελειώσει η σύνδεση. Μήνυμα ανώτερης καθοδήγησης για εσάς με την ωριμότητα. Βλέπουμε ένα ώριμο πρόσωπο γεμάτο εμπειρία, χωρίς σκληρότητα. Η καθοδήγηση, φίλοι μου, για εσάς είναι η συναισθηματική ωριμότητα. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Να μην αντιδράμε και να μην αντιδράτε από πληγή, αλλά από επίγνωση. Η ψυχή σου έχει μεγαλώσει μέσα από αυτή τη σύνδεση, να ξέρετε. Μέσα από τη σύνδεση αυτή έχετε ωριμάσει. Οπότε, από εδώ και πέρα, ό,τι αντιδράσεις έχετε σε εντάσεις, τσακωμούς κτλ, ας είναι από επίγνωση και όχι από κατάλοιπα, από πληγές, από προηγούμενες σχέσεις, από τραύματα. Που οδηγεί η σύνδεση αυτή σε επίπεδο ψυχής? Βλέπουμε την αρμονία, μια φιγούρα σε απόλυτη γαλήνη, εναρμονισμένη με τον εαυτό της. Έχουμε και τα δελφίνια, που είναι σημάδι. Πολλές φορές ξέρουμε ότι τα δελφίνια επικοινωνούν τηλεπαθητικά. Έτσι. Εναρμόνιση, εδώ έχουμε harmony. Το τελικό σημείο δεν είναι το δράμα, προσοχή. Το τελικό σημείο δεν είναι το δράμα, αλλά η εσωτερική αρμονία. Ανεξάρτητα από το αν θα συνεχίσετε να είστε μαζί ή όχι. Αυτή η σύνδεση σας οδηγεί πίσω στον εαυτό σας, να βρείτε την αρμονία μέσα σας, είτε είστε μαζί είτε είστε χωριστά. Δηλαδή έχει να σας δώσει ένα πολύ ωραίο μάθημα. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε, συνολικά φίλοι μου έχουμε ένα πολύ ωραίο άνοιγμα εδώ. Αυτή είναι μια σύνδεση αφύπνισης για το 3, όχι για να κρατήσει δεμένη την ψυχή, αλλά για να τη θυμίσει ποια είναι και στους δύο. Να θυμηθείτε ποιοι είστε. Η αρμονία έρχεται όταν αφήσετε τον έλεγχο, δηλαδή αν κάποιος έχει θέματα ελέγχου, το άτομό σας μου βγαίνει εδώ είναι, που έχει τα θέματα με τον έλεγχο, να αφήσετε τα θέματα ελέγχου και να εμπιστεύεστε τη ροή, να χαλαρώσετε μέσα στη ροή της ζωής. Εντάξει. Αυτά βλέπω για το 3. Καλή επιτυχία φίλοι μου σε ό,τι και αν κάνετε. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά. Σας χαιρετώ.